Καλημέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα αεροσκάφη, θα κάνουμε μια απλή εισαγωγή. Τα αεροσκάφη μαζί με τα άρματα, παύλα στρατιωτικά οχήματα, είναι από τις πιο διαδεδομένες κατηγορίες του μοντελισμού. Η θεματολογία των αεροσκαφών είναι ευρεία, πιάνει φυσικά από τα πολιτικά αεροσκάφη, στα στρατιωτικά αεροσκάφη, φυσικά και στα ελικόπτερα. Οι κατηγορίες τώρα φυσικά σε κάθε μία από αυτές τις τρεις κατηγορίες υπάρχουν αντίστοιχα υποκατηγορίες. Στα πολιτικά αεροσκάφη μπορούμε να έχουμε τα επιβατικά, τα αεριοθούμενα, jet αντίστοιχα, ή τα υλικοφόρα. Αντίστοιχα στα στρατιωτικά αεροσκάφη υπάρχουν τα αεροσκάφη, τα υλικοφόρα που μπορεί να είναι είτε μονοπλάνα είτε διπλάνα, τα οποία διπλάνα είναι παλιότερες εποχής, και φυσικά τα αεροσκάφη jet, τα σύγχρονα αεροσκάφη που εμφανίστηκαν από το 1945 και μετά. Και φυσικά στα ελικόπτερα, τα οποία έχουν εμφανιστεί πολύ αργότερα, υπάρχουν αντίστοιχα στρατιωτικά ελικόπτερα και πολεμικά ελικόπτερα. Οι κλίμακες που χρησιμοποιούνται στα συγκεκριμένα αεροσκάφη, στα συγκεκριμένη κατηγορία μοντελισμού, είναι αρκετά. Υπάρχει μεγάλη πληθώρα, μεγάλη ποικιλία στην κλίμακα που μπορεί να χρησιμοποιηθεί για ένα τέτοιο μοντέλο. Μπορούμε να ξεκινήσουμε από τις πολύ μικρές κλίμακες, την 1/200, την 1/144, όπως είναι το συγκεκριμένο αεροπλάνο εδώ πέρα, ένα F-16 σε κλίμακα 1/144. Αντίστοιχα μεγαλώνουμε κλίμακες, πάμε στην 1/100, στην 1/72 που είναι το συγκεκριμένο F-16. Μπορείτε να δείτε πολύ καθαρά πόσο μεγάλη είναι η διαφορά μεταξύ των δύο κλιμάκων. Στην ουσία η κλίμακα 1/144 είναι η μισή σε μέγεθος από την κλίμακα 1/72 και αντίστοιχα μεγαλώνουμε σε κατηγορία και μπορούμε να πάμε σε κλίμακα 1/48, όπως είναι εδώ αριστερά το συγκεκριμένο αεροπλάνο, ένα Su-25, το οποίο φαίνεται εμφανώς η μεγάλη διαφορά σε μέγεθος που μπορούμε να έχουμε στο μοντέλο που θα φτιάξουμε. Η σημείωση είναι ότι τα δύο συγκεκριμένα μοντέλα, το F-16 και το Su-25, στην πραγματικότητα είναι συγκρίσιμα σε μέγεθος, είναι περίπου στο ίδιο μήκος, οπότε εδώ μπορεί να φανεί πόσο μεγάλη διαφορά υπάρχει στην επίδραση της κλίμακας από μικρότερη κλίμακα σε μεγαλύτερη κλίμακα. Αντίστοιχα βέβαια η κλίμακα μπορεί να μας δείξει το πόσο σχετικά στην ίδια κλίμακα, πόσο μεγάλες διαφορές υπάρχουν στο μέγεθος διαφορετικών αεροσκαφών. Και συγκριτικά εδώ μπορούμε να δείξουμε σε σχέση με το F-16, το F-111, το οποίο είναι πολύ σημαντικά μεγαλύτερο, παρά το ότι είναι στην ίδια κλίμακα. Αντίστοιχα μπορούμε να δούμε ότι το F-111 σε σχέση με το Su-25 σε μέγεθος είναι συγκρίσιμα, οπότε μπορούμε να πούμε πόσο είναι η κλίμακα στα συγκεκριμένα δύο αεροσκάφη, το τι μπορούμε να πετύχουμε. Σκεφτείτε δηλαδή ότι σε κλίμακα 1/48 το συγκεκριμένο αεροσκάφος θα ήταν σχεδόν μισή φορά μεγαλύτερο από το Su-25 εδώ πέρα. Λοιπόν, ο ρόλος της κλίμακας έχει να κάνει κυρίως με την λεπτομέρεια που μπορούμε να έχουμε σε ένα μοντέλο. Όσο μεγαλώνει η κλίμακα, τόσο πιο μεγάλη λεπτομέρεια μπορούμε να αποτυπώσουμε σε ένα μοντέλο. Παράδειγμα, στο μικρό μας F-16 εδώ πέρα, λόγω του μεγέθους της κλίμακας, είναι πάρα πολύ μικρό, οπότε αντίστοιχα οι λεπτομέρειες είναι πολύ βασικές και δεν μπορούμε να αναπαραστήσουμε πάρα πολλά πράγματα σε σχέση με το αρχικό μας μοντέλο. Αν όμως μεγαλώσουμε την κλίμακα και πάμε σε κλίμακα 1/48, όπως είναι το συγκεκριμένο αεροσκάφος, σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να αναπαραστήσουμε πολλές λεπτομέρειες, όπως είναι για παράδειγμα οι κεραίες εδώ πέρα, όπως είναι κάποια φώτα, κάποιες άλλες λεπτομέρειες στο αεροσκάφος. Στην ουσία, όσο μεγαλύτερη κλίμακα ανεβαίνουμε, τόσο είναι περισσότερες οι δυνατότητες για να αποτυπώσουμε λεπτομέρεια. Βέβαια, η λεπτομέρεια δεν εξαρτάται μόνο από το μέγεθος της κλίμακας, εξαρτάται φυσικά και από τον κατασκευαστή του μοντέλου, από την εταιρεία που κατασκευάζει το μοντέλο. Υπάρχουν εταιρείες οι οποίες προσφέρουν πάρα πολλές επιλογές, πάρα πολλή λεπτομέρεια, γιατί έχουν εξελιγμένα εργοστάσια ή έχουν μελετήσει πάρα πολύ καλά το υποκατασκευή μοντέλο που θέλουν να αποτυπώσουν. Αντίστοιχα, η χρονολογία κατασκευής ενός πλαστικού μοντέλου, σε συγκεκριμένη περίπτωση, έχει να κάνει και αυτή επιδράει αρνητικά ή θετικά. Όσο πιο παλιό είναι ένα πλαστικό μοντέλο, τόσο πιο παλιά τεχνολογία χρησιμοποιήθηκε και αντίστοιχα τόσο λιγότερες λεπτομέρειες
αποτυπώθηκαν πάνω στο μοντέλο. Φυσικά υπάρχουν οι δυνατότητες να χρησιμοποιηθούν από τους κατασκευαστές άλλα υλικά, όπως ρητίνη, η οποία ρητίνη έχει την ιδιότητα να μπορεί να αποτυπωθεί περισσότερη λεπτομέρεια πάνω σε αυτήν και άρα αντίστοιχα να έχουμε πολύ πιο λεπτομερείς δουλειές, πολύ πιο λεπτεπίλεπτες δουλειές που θα μπορέσουμε να φτιάξουμε. Από εκεί και πέρα, σε ένα μοντέλο μπορούμε να προσθέσουμε λεπτομέρεια χρησιμοποιώντας υλικά από άλλους κατασκευαστές, τα λεγόμενα βελτιωτικά set, τα οποία συνήθως χρησιμοποιούνται για να μας αναδείξουν λεπτομέρειες σε συγκεκριμένα σημεία του αεροσκάφους, όπως για παράδειγμα στο πιλωτήριο του αεροσκάφους, στο οποίο θα μπορούσε να υπάρχει ένα extra set για το πιλωτήριο του αεροσκάφους από έναν εξωτερικό κατασκευαστή, ο οποίος αντίστοιχα αντικαθιστά το πιλωτήριο με αυτό που μας δίνει ο εξωτερικός κατασκευαστής και δίνουμε περισσότερη λεπτομέρεια στο αεροσκάφος μας. Και φυσικά, έξτρα λεπτομέρεια μπορεί να δοθεί δίνοντας τις διάφορες χαλκομανίες. Ο κατασκευαστής του μοντέλου μπορεί να δώσει ένα σετ χαλκομανιών, το οποίο να θεωρηθεί από τον μοντελιστή ελλειπές ή, ας το πούμε, χοντροκομμένο. Σε αυτή την περίπτωση υπάρχουν χαλκομανίες από άλλους κατασκευαστές, οι οποίες μπορούν να αναδείξουν πραγματικά το μοντέλο και να προσδώσουν τέτοια λεπτομέρεια που θα πλησιάζει, ας πούμε, την πραγματικότητα. Η πρώτη κατηγορία για την οποία θα μιλήσουμε είναι τα στρατιωτικά jet αεροσκάφη, ή αλλιώς αεριοθούμενα, τα οποία πρωτοεμφανίστηκαν στο τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου και έκτοτε η εξέλιξή τους ήταν αλματώδης, με προφανή λόγω της μεγάλης εξέλιξης στην τεχνολογία που ακολούθησε. Τα αεροσκάφη αυτά, οι επιλογές μάλλον που έχουμε για αυτά τα αεροσκάφη είναι πραγματικά αναρρύθμιτες, γιατί στην ουσία μπορούμε να παραστήσουμε αεροσκάφη σχεδόν από όλες τις αεροπορίες του κόσμου, όσες δηλαδή τουλάχιστον είχαν χρήματα για να αγοράσουν jet αεροσκάφη. Στην ουσία έχουμε τη δυνατότητα μέσα από το να ψάξουμε ένα μοντέλο, γιατί υπάρχουν πολλοί κατασκευαστές που κατασκευάζουν πάρα πολλά μοντέλα, μπορούμε να βρούμε σίγουρα ένα θέμα που θα μας αρέσει, που θα μας εξητάρει, ας πούμε, αλλά από εκεί και πέρα μπορούμε μέσα από τη βιβλιογραφία να βρούμε το ίδιο αεροσκάφος ίσως σε κάποια άλλα, που υπηρέτησε σε κάποια άλλη αεροπορία κάποιας άλλης χώρας και να ψάξουμε κάποιο σετ χαλκομανιών έτσι ώστε να το μεταμορφώσουμε και να μην είναι στην ουσία το αεροσκάφος που αγοράσαμε μέσα στο κουτί με τις δικές του χαλκομανίες. Οι συνήθεις κλίμακες που χρησιμοποιούνται στα jet αεροσκάφη είναι η κλίμακα 1/72, η κλίμακα 1/48 και φυσικά υπάρχουν και κάποια μοντέλα τα οποία βγαίνουν στη μεγαλύτερη κλίμακα του 1/32. Τα συγκεκριμένα δύο μοντέλα που βλέπουμε εδώ μπροστά είναι τα έτοιμα τα μοντέλα, είναι ένα F111 και ένα F16, τα οποία βρίσκονται στην ίδια κλίμακα του 1/72. Είναι φανερή η διαφορά μεγέθους, οπότε μπορείτε να φανταστείτε πόσο μεγάλο θα ήταν, ας πούμε, το F111 αν έβγαινε στη μεγάλη κλίμακα το 1/48. Στο κουτί στα αριστερά, όπως βλέπετε, είναι ένα F16 σε κλίμακα 1/48. Το συγκεκριμένο μοντέλο μπορεί, εδώ κάτω λέει ότι βγαίνει μήκος γύρω στα 32 εκατοστά, το οποίο είναι περίπου 50% μεγαλύτερο σε σχέση με το F16 που υπάρχει εδώ μπροστά. Αντίστοιχα, το κουτάκι στα δεξιά, όπως βλέπετε, αφορά ένα αεροπλάνο σε κλίμακα 1/72, το οποίο μάλιστα αφορά και ένα αεροσκάφος από την πρώιμη περίοδο των jet αεροσκαφών, στις αρχές της δεκαετίας του 50, το οποίο είναι στην κλίμακα 1/72 και βγαίνει σχετικά μικρό. Από εκεί και πέρα, άλλη κλίμακα που υπάρχει και που τη δείξαμε πιο πριν είναι η κλίμακα 1/144, τα οποία μοντέλα σε αυτή την κλίμακα βγαίνουν πάρα πολύ μικρά. Τώρα, η φιλοσοφία της κατασκευής ενός μοντέλου, ενός αεροσκάφους σε γενικές γραμμές είναι η εξής. Πάντα όταν θα ξεκινήσουμε και θα βρούμε το θέμα που μας ενδιαφέρει, όταν ανοίξουμε το κουτί θα φροντίσουμε να δούμε αν έχουμε όλα τα πλαίσια του πλαστικού σωστά, αν υπάρχουν δηλαδή όλα, αν λείπει κάποιο εξάρτημα ή όχι, να δούμε τις οδηγίες, να βρούμε και τα σήματα
τις χαλκομανίες δηλαδή, για να μπορούμε να πούμε ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε ένα σωστό μοντέλο. Σίγουρα από τη μελέτη των οδηγιών θα δούμε και τι χρώματα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, οπότε θα πρέπει και αυτά να τα προμηθευτούμε για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε την εργασία μας. Συνήθως, οι οδηγίες μας δίνουν μία σειρά από βήματα, τα οποία καλό είναι να ακολουθούνται από τους αρχάριους μοντελιστές, γιατί δίνουν μια σειρά στην κατασκευή του μοντέλου. Συνήθως τα μοντέλα θα ξεκινήσουν από το πιλωτήριο, όπου θα φτιαχτεί, θα βαφτεί, θα ακολουθούν το κάθισμα, ο πίνακας οργάνων ή κάποια χειριστήρια που ίσως θα έχει ανάλογα με το πόσο ποιοτικό είναι ένα μοντέλο. Και αφού βαφτεί και τελειώσει το πιλωτήριο του αεροσκάφους, μπορούμε στη συνέχεια να προχωρήσουμε και στην ουσία να κολλήσουμε το πιλωτήριο στην άτρακτο του αεροσκάφους και να κολλήσουμε την άτρακτο και να συνεχίσουμε με τα μεγαλύτερα τμήματα, όπως είναι οι πτέρυγες, το ουριαίο συγκρότημα του αεροσκάφους, και όταν κάποια στιγμή γίνουν αυτές οι κολλήσεις και έχουμε φτάσει σε μια μορφή του αεροσκάφους που πια μένουν μόνο λεπτομέρειες να κολληθούν, όπως είναι κάποιες κεραίες, τα σημεία στήριξης του οπλισμού ή το σύστημα προσγείωσης, μπορούμε σε αυτό το σημείο να σταματήσουμε την συναρμολόγηση και να προχωρήσουμε προς το βάψιμο. Ποιος είναι ο λόγος που το κάνουμε αυτό? Θα προστατεύσουμε όλα αυτά τα ευαίσθητα μικρά κομματάκια που θα κολλήσουμε στο αεροπλάνο. Γιατί αν κολλήσουμε τις κεραίες και ξεκινήσουμε το βάψιμο, τότε κατά πάσα πιθανότητα, κατά τη διάρκεια του βαξίματος, επειδή θα το μετακινούμε και το μοντέλο πολλές φορές, μπορεί να σπάσουμε κάτι ή να χαθεί κάτι άλλο. Όταν ολοκληρωθεί το βάψιμο, τότε πια προχωράμε και κολλάμε όλες τις μικρολεπτομέρειες που έχουν μείνει και προχωράμε και στην τοποθέτηση των χαλκομανιών για να δώσουμε μια τελική μορφή στο μοντέλο μας. Αφού λοιπόν έχουμε τελειώσει τις χαλκομανίες και έχουμε κολλήσει το σύστημα προσγείωσης και όλα τα συναφή, μπορούμε να προχωρήσουμε με το να κάνουμε κάποιες φθορές ίσως στο αεροσκάφος, ανάλογα με το πόσο παλιό είναι, πόσο πολύ έχει χρησιμοποιηθεί, ή φυσικά μπορούμε να το κάνουμε σαν να βγει και εκείνη την ημέρα από το εργοστάσιο, οπότε θα είναι του κουτιού που λέμε. Τελειώνοντας λοιπόν το αεροσκάφος, μπορούμε αντίστοιχα πια να το τοποθετήσουμε στη βιβλιοθήκη μας ή σε μια βιτρινούλα, ή ακόμη και να το κρεμάσουμε το ταβάνι με μια πετονιά και να το βλέπουμε να πετάει στην ουσία. Φυσικά όλες αυτές οι τρόποι αποθήκευσης του αεροπλάνου θα έχουν το αντίστοιχο πρόβλημα με τη σκόνη, για παράδειγμα, ειδικά αν κρεμαστεί πάνω από το ταβάνι ή αν μείνει στη βιβλιοθήκη, οπότε εκεί πέρα το καθάρισμα θα πρέπει να γίνεται προσοχή για να μην σπάσουμε τις λεπτομέρειες που έχουμε κολλήσει.